καραβάκι, καράβι, καραβάκι, καράβι, καραβάκι, που πας γυαλό, γυαλό, έβγανα σε δω, μαγιά μου έχεις καμωμένα και τρελαίνομαι για σένα, μα για σύ κι η αδερφή σου και τρελαίνομαι μαζί σου. Σιγά βρε, μην το πας απ' την ανηφόρα το καράβι ρε. Δεν έχει θάλασσα ανηφόρες. Τι έχει κατηφόρες μόνο? Κύματα και μπουνάτσες. Μπουγάτσες. Μπουνάτσες, όχι μπουγάτσες. Ρε να έχει και μπουγάτσες, τι καλά θα ήταν. Όπα, για νης από την πόλη, εγώ είμαι από χωριό. Έβγανα στα πω για σεμάκι του χειμώνα που τη βρήκε στην Κρυψώνα. 30 φιλό σε κήπο θα σε κόψω δίχως ηχτό.